Καλησπέρα σε όλους. Έχουμε και λέμε καινούριος δίσκος Το Κλουβί, με μια πάρα πολύ δυνατή συνεργασία με το Μίτσο Φου από τους Κοινούς Νητούς στο ομώνυμο τραγούδι Το Κλουβί. Παρασκευή και 13 πάμε κόντρα στην Κρουσουζιά γιατί είναι επιλογή μας και ανεβαίνει Το Κλουβί σε όλες τις ψηφιακές πλατφόρμες μουσικής. Δεύτερον, καινούριο καναλάκι στο YouTube Παναγιώτης Καραγιάννης Official. Αν το γράψετε στα ελληνικά σκέτο θα σας βγει ένας άλλος κυριούλης που τον λένε και αυτόν Παναγιώτη Καραγιάννη και ανεβάζει κάτι γαμάτα κλαρίνα και κάτι πανηγύρια που γίνεται σκοτωμός. Οπότε γράφουμε Παναγιώτης Καραγιάννης Official στα ελληνικά. Έχουν ανέβει ήδη όλα τα βιντεάκια, τα οποία είναι έτοιμα και η πρεμιέρα τους έχει οριστεί για Παρασκευή και 13 στις 8 η ώρα το πρωί. Λοιπόν, αυτά για την ώρα, η συνέχεια σε επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε, αν γουστάρεις, κάνε ένα follow να βλέπεις την αφεντομουτσουνάρα μου να σε ενημερώνει για το κλουβί.